Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο θέμα βγαίνει. Ποιο είναι το θέμα που θα μας απασχολήσει σήμερα. Για να δούμε. Τι είναι αυτό που θα μας απασχολήσει. Ακόλουθος ξυφών. Επικοινωνίες οι οποίες όμως θα χρειαστούν προσοχή. Εδώ λέει ότι πρέπει να δώσεις πολύ προσοχή στο πίσω μέρος του μυαλού, αυτά που έχει ο άνθρωπος αυτός να σας πει. Θα μου πεις τώρα εγώ πού να ξέρω. Γι' αυτό λέει λοιπόν πρόσεχε, γιατί έχει κάποια θέματα εδώ να λύσει και θα πρέπει να είσαι σίγουρη για αυτά που συζητάτε. Βγαίνει τελευταίο ότι χρειάζεται να δώσεις χρόνο στα άτομα που θα γυρίσουν πίσω για να αποδείξουν ότι για ποιο λόγο ακριβώς έχουν έρθει και αν έχουν μια σταθερότητα. 10 κύπελα στο παρελθόν δείχνει ότι είχατε μια αγάπη, είχε ολοκληρωθεί αυτή η αγάπη, δηλαδή μένατε μαζί, είχατε οικογένεια. Τέλος πάντων συγκατοικούσατε, περισσότερο μια συγκατοίκηση βγάζει, οικογένεια, δηλαδή ένας από τους δυο ήταν παντρεμένος, μπορεί και μεταξύ σας, αλλά έχει γίνει μια τέτοια ιστορία. Εδώ βλέπω ότι μπορεί να είχε ένα εξοχικό, να συναντιόσασταν εκεί, να είχατε μια γατούλα μεταξύ σας. Με τα 5 ξύφη λοιπόν είστε σε μια φάση που παλεύετε πάρα πολύ για αυτή την ιστορία και θέλετε αυτή την επικοινωνία να γίνει για να ξεκαθαρίσει τι θέλει να σας πει αυτός ο άνθρωπος για την αγάπη. Η αλήθεια είναι ότι με τον Άσο Κυπέλλων θέλει να σου μιλήσει, να πει πράγματα, τα μηνύματα θα είναι φυσικά ερωτικά, τι άλλο θα ήταν και πάμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί η ιστορία. Για να δούμε. Ο Ιεροφάντης, κάποιοι εδώ έχετε απευθυνθεί σε ένα ιερέα. Ο γάμος, όπως είπα λίγο πριν, εσείς το άλλο άτομο, να ήταν εμπόδιο ένας γάμος, είχατε εσείς μαζί σας ένα γάμο. Γενικά δείχνει μια τέτοια ενέργεια εδώ, ενέργεια του Ταύρου επίσης, δείχνει ότι είχατε ένα τέτοιο σκοπό. Πάρα πολύ ωραία ήταν στο παρελθόν τα πράγματα. Κάποια στιγμή όμως έγινε μια αδικία επάνω σας, τα πράγματα γύρισαν. Εδώ μπλέχτηκαν οικονομικά ζητήματα. Έβγαλε μια τσιγκουνιά αυτό το άτομο, άρχισε να σας δίνει ψίχουλα, μπορεί να συνεργαζόσασταν και να μην σας έδινε όσα σας αντιστοιχούσαν χρήματα, οπότε εκεί πέρα άρχισαν να υπάρχουν κάποιες διαφωνίες. Επίσης μπορεί να είχατε μια συνεργασία με αρκετά άτομα, δείχνει εδώ, δεν ξέρω, δηλαδή 2-3 άτομα ακόμα δείχνει για κάποιους και τέλος πάντων εσείς νιώσατε αδικημένοι, είναι σαν να σας έλεγε ότι εντάξει εμείς μαζί τα μοιραζόμαστε, αλλά δεν σας έδινε ένα ποσοστό που σας αντιστοιχούσε σωστό. Και έτσι φτάσατε σε ένα σημείο να γκρεμιστούν όλα, γιατί δείχνει ότι ήταν πολύ όμορφα φτιαγμένα από τους δυο σας, αλλά άτομα, συνεργάτες, άνθρωποι μέσα από το περιβάλλον το δικό σας, το δικό του, δείχνει ότι δημιούργησαν μια πολύ δύσκολη κατάσταση, αλλά το θέμα μας είναι ότι εδώ έγινε μια τσιγκουνιά στα οικονομικά, μια τσιγκουνιά στα συναισθήματα και γκρεμίστηκαν όλα σε μία νύχτα. Βέβαια, εδώ δείχνει ότι υπήρχαν κάποια προβλήματα εδώ και καιρό, αλλά όλο το θέμα σε εσάς έγινε ξαφνικά, δηλαδή δεν το περιμένατε. Τέτοια αντίδραση να φύγει αυτός ο άνθρωπος ή να σας πετάξει έξω από την επιχείρηση, το σπίτι, ό,τι ήταν τέλος πάντων, δεν το περιμένατε. Δηλαδή, δεν είχατε σε καμία περίπτωση υπολογίσει τέτοια στοιχεία να έχει αυτός ο άνθρωπος. Προσπαθήσατε να το παλέψετε, δείχνει. Προσπαθήσατε. Εδώ όμως τα εμπόδια ήταν το ένα πίσω από το άλλο και καταλαβαίνεις ότι κάποια στιγμή λύγησες, είναι λογικό και από εκεί και πέρα έκοψε αυτός ο άνθρωπος με πολύ σκληρό τρόπο
σε ό,τι αφορά την σχέση σας. Δηλαδή κόπηκαν οι επικοινωνίες, ένας θυμωμένος άνθρωπος, δηλαδή βγήκε και από πάνω. Ή δεν ξέρεις πώς έφυγε, δηλαδή μπορεί να μην είπατε τίποτα ή να είπατε πάρα πολύ σκληρά λόγια, ένα από τα δύο έχει γίνει εδώ, ή έφυγε μια νύχτα που λένε, ή τα λόγια ήταν τόσο σκληρά που όσο και να παλεύατε να αποδείξετε σε αυτόν τον άνθρωπο ότι δεν είναι έτσι, δεν ξέρω γιατί το λέτε αυτό, αυτός ο άνθρωπος ήταν αποφασισμένος να φύγει και έφυγε. Τα βάλατε κάτω λοιπόν εσείς, για ένα χρονικό διάστημα είχατε βρεθεί εγκλωβισμένοι, αλλά σιγά σιγά αρχίσατε να παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας ή θα αρχίσετε να παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας σε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά, ξαναχτίζετε τη ζωή σας, καλό είναι αυτό, έτσι σας βρίσκω σήμερα. Έχετε και μία τέχνη στα χέρια σας και προσπαθείτε. Βέβαια, έχω δύο κάρτες συνεχόμενες, εδώ είναι οι ιεροφάντες και τα 3 πεντάκτηνα είναι ένας εκκλησιαστικός χώρος, η αλήθεια είναι, που συνεργάζεστε με τον ιεροφάντη για να ξαναχτίσετε και την σχέση, γιατί πιστεύετε ότι υπάρχει κάτι καλό ακόμα. Και η αλήθεια είναι ότι δέχεστε αυτήν τη βοήθεια γιατί έχει καταλάβει ο ιεροφάντης εδώ ότι κάτι περίεργο συμβαίνει και έτσι σας βοηθά. Με τα 7 πεντάκτηνα, από τα 6 πεντάκτηνα πάτε στα 7, αρχίζει 6, 8, 7 πεντάκτηνα εδώ, δείχνει ότι πραγματικά σας πήρε αρκετό καιρό, η αλήθεια είναι, να κατανοήσετε κάποια πράγματα που αφορούν την υπόθεση, αλλά τώρα πια βλέπω ότι χαμογελάτε, είναι σαν να αρχίσετε να πιστεύετε στον εαυτό σας, λέτε ότι υπάρχει ένα ρίζωμα εδώ, δηλαδή ότι υπάρχει αυτή η σχέση, όχι σχέση, υπάρχει μια αγάπη, το πιστεύετε και αρχίζετε να χαμογελάτε και αρχίζετε να παλεύετε. Από την άλλη όμως έρχονται στιγμές που θυμάστε τι είχε συμβεί στο παρελθόν και τις ευκαιρίες που είχατε δώσει, οπότε είστε σε μια φάση που έχετε μια πολύ καλή ενέργεια, μια άλλη στιγμή σκέφτεστε τα πολύ αρνητικά που έχουν συμβεί στην ζωή σας και ίσως μπαίνετε σε μια φάση να πάρετε κάποιες αποφάσεις, να χρειαστεί εσείς να πάρετε αποφάσεις και όχι το άλλο πρόσωπο. Υπάρχουν νύχτες λοιπόν που χάνετε τον ύπνο σας γιατί είπαμε ότι δίνετε και συνεχίζετε να δίνετε μάχες. Κάποιες στιγμές λοιπόν η σκέψη είναι σύγχυση, κάνετε αυτό που λέω αυτοεκπληρούμενη προφητεία με τα 9 ξύφη, προφητεύετε ότι δεν ξέρω εγώ μάλλον ότι αυτό θα γίνει, ότι δεν θα τον αφήσουν γύρω αυτόν τον άνθρωπο να έρθει κοντά μου, δεν θα μας αφήσουν να ηρεμήσουμε. Κάπου επίσης το νιώθετε ότι σαν να πονάει, νιώθετε ένα βάρος επάνω σας, έναν πόνο που δεν μπορείτε να εξηγήσετε, δηλαδή δεν έχετε χτυπήσει για να πονάτε, αλλά νιώθετε έναν πόνο αβάστακτο. Αυτό είναι το ότι πώς νιώθει ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει για σένα και από την άλλη επίσης θέλετε και μια δικαίωση σε όλο αυτό, γιατί είπαμε ότι έχετε αδικηθεί σε αυτά που έχετε προσφέρει και αυτό που θέλετε, είστε ένας δίκαιος άνθρωπος, ένα ζυγό βλέπουμε εδώ, ένα καρκίνο βλέπουμε εδώ, έναν παρθένο, έναν ταύρο, έναν δίδυμο, ένα τοξότη, γενικά έχει από όλα τα ζώδια που σου έχω πει πολλές φορές, αλλά τώρα είναι η ενέργεια του ζυγού πάρα πολύ έντονη, δηλαδή από το πιο προηγούμενο μήνα, από τον Σεπτέμβριο, είμαστε Δεκέμβριο, Νοέμβριο, από τον Οκτώβριο σας έχει πιάσει μια έντονη ενέργεια, ότι κάτι νιώθετε έντονο, ότι κάτι πλησιάζει, για αυτήν την δικαίωση λοιπόν στην ζωή σας. Και πάμε να δούμε λοιπόν ποια θα είναι η δικαίωση, να σου πει ότι σε αγαπάει. Εδώ δείχνει ότι κάπως θα γίνει, μισό λεπτό θα δούμε. Είπαμε θα κάνετε επικοινωνίες, αλλιώς πώς θα γίνει, και με την κάρτα της δικαίωσης ακριβώς, με την κάρτα της κρίσης, δείχνει ότι το σύμπαν αρχικά θέλει να σας φέρει πίσω την αγάπη, αλλά ξεκάθαρα αυτή τη φορά αυτός ο άνθρωπος να σου μιλήσει για αυτήν. Κρυμμένα τα συναισθήματα τα είχε, ο βασιλιάς του νερού έχει να κάνει με αυτό, δηλαδή κρύβει πολλές φορές τα συναισθήματά του γιατί έχει κάποιες φοβίες, είναι λογικό να έχει φοβίες με τη συμπεριφορά αυτή. Απ' την άλλη βλέπω εσένα σαν βασίλισσα φωτιάς, δηλαδή βλέπουμε μια γυναίκα που αρχίζει και δυναμώνει, πρόσεξε λίγο μην εστιάζεις
οι δύο κάρτες που μας μπερδεύουν εδώ είναι ότι η σκέψη σου είναι, έχει προσπαθήσει να τα δεις όλα αυτά με μία λογική. Και σου έχω πει πολλές φορές, λογική σε αυτά τα πράγματα δεν υπάρχει. Δεν μπορείς να συγκρίνεις ή να μιλήσεις για καρμική σχέση με λογική. Αυτό λίγο σκέψου το σε παρακαλώ, γιατί το κάνεις και είναι θέμα. Ειδικά αν είσαι ζώδιο, γη, του αέρα, αν είσαι Ταύρος, Παρθένος, εγώ καιρός ή Δίδυμος, Ζυγός, Υδροχόος, το κάνεις πολύ έντονο αυτό. Εδώ θέλει να γίνεις φωτιά και νερό. Δηλαδή να παθιαστείς με αυτή την κατάσταση, να την πιστέψεις, να πιστέψεις αυτή την αγάπη που υπήρξε. Δεν γίνεται να μην δεν το κατάλαβες ότι υπήρξε, γιατί είπαμε ότι γι' αυτό το λόγο κάθεσαι και επιμένεις και πολεμάς. Τόσο καιρό το λέω με αυτό το πράγμα. Η Βασίλισσα το Ράβο λοιπόν τι κάνει, είπαμε, και ξέρει και το πιστεύει και εμπιστεύεται στον εαυτό της, στο ένστικτό της, παθιάζεται, στοχεύει. Έχει τις ικανότητές της, ξέρει ότι μπορεί να ανατρέψει όλα τα γεγονότα υπέρ της, με το μοναδικό της όπλο, την αξία της, και να κλείσει, να μείνει στο παρελθόν οτιδήποτε ήταν στραβό και να ανοίξει μια άλλη πόρτα σε αυτήν τη σχέση και να γίνει μια καινούργια αρχή κάτω από διαφορετικές συνθήκες. Και να έρθει αυτός ο κύριος εδώ σαν τον υπότη των πεντάκτηνων, έναν υπότη ο οποίος καθυστερεί, το έχουμε πει πολλές φορές, θέλει πολύ χρόνο για να αντιληφθεί τι γίνεται, αλλά έρχεται και λίγο φοβισμένος, έρχεται και λίγο, όχι Παναγία μου, κάποιες φοβίες έχει, το λόγο τον είπαμε γιατί τα έχει κάνει και λίγο μαντάρα. Έτσι λοιπόν αυτός είναι πιο φοβισμένος από σένα, αυτό λίγο σκέψου. Γιατί ο ίδιος είναι που στο παρελθόν έκοψε με τον υπότη Ξυφών, ο ίδιος είναι που στο μέλλον θέλει να έρθει με τον υπότη των πεντάκτηνων. Επίσης κάτι άλλο, εδώ αν θυμάσαι, στην αρχή που μιλήσαμε για τον Ιεροφάντη, τον ιερέα, ο υπότης των πεντάκτηνων, ξέρεις πολύ καλά, εσύ τουλάχιστον που ακούς καιρό, ότι είναι ο φύλακας άγγελός σου, δηλαδή τον στέλνει ο φύλακας άγγελός σου από εκεί που απευθύνθηκες, έχεις απευθυνθεί στο σύμπαν για να στον φέρει, εντάξει. Άρα μην είσαι ένα άτομο το οποίο ζητάει πράγματα αλλά δεν τα πιστεύει ή τα φοβάται, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και έτσι είμαστε σε μία φάση λοιπόν τώρα με τα πέντε κύπελα που θα σου πω ότι πρέπει να εστιάσεις στο εξής, ότι υπάρχουν οι κούπες οι όρθιες, παρόλο που γκρεμίστηκε ο κόσμος σας όλος και πολύ ξαφνικά κιόλας, παρόλο που εσείς το παλεύατε για δικαίωση και ίσως πριν χωρίσατε ακόμη, δηλαδή νιώσατε πάρα πολύ αδικημένοι σε όλη αυτή τη διαδικασία. Εδώ όπως βλέπω εσείς ήσασταν το πιο ικανό άτομο και δεν στο λέω για να το ακούσεις καλά, αλλά κάπως πάνω σε εσάς χτίστηκαν όλα. Ίσως δώσατε και τα χρήματα εσείς επίσης και είναι σαν να λέτε, μα δεν νιώθει τύψης αυτός ο άνθρωπος που με έχει καταστρέψει, που έδωσα όλα τα χρήματα, που έκανε ό,τι ήταν δυνατόν για να χτίσουμε κάτι και δεν με εκτίμησε. Δηλαδή σας πιάνει, και έχετε δίκιο να σας πιάνει αυτή η σκέψη και η τρέλα, με την έννοια για την αδικία που έχετε βιώσει. Είναι λογικό. Τώρα, με το βασιλιά του νερού, αυτός ο άνθρωπος σαν να σκύβει πάνω από την ενέργειά σας, δηλαδή να χρειάζεται και αυτός, όπως είπαμε, κάποιο χρονικό διάστημα να τα ξεμπλέξει μέσα στο μυαλό του, για να καταλάβει όλο αυτό που έχει συμβεί και τις αδικίες και όλα αυτά. Η αλήθεια είναι, έχουμε μια ενέργεια σκορπιού πάρα πολύ έντονα εδώ, από την πλευρά του αγοριού, που ξέρεις, το αγαπάει το χρήμα ο Σκορπιός, πλούτος, τον αγαπάει τον πλούτο, οπότε μπορεί αυτά που είχατε τακτοποιήσει, κάνατε δηλαδή, τα οικονομικά τα φέρατε εκεί που τα φέρατε, να ήθελε να τα ζήσει κάποια στιγμή και μόνος του. Είχαμε επίσης ό,τι είχε να κάνει με σκοτάδι με τον πλούτο, να είχε κάποιες αιμονές, κάποιο τζόγο επίσης να είχε εδώ πέρα, να παίχτηκαν βασικά, είπαμε, πολύ σκληρά λόγια. Τελευταία στα ανοίγματα βγάζει και αυτό, ότι έχετε πει πολύ σκληρά λόγια με αυτό το άτομο. Και έτσι είπαμε ότι το σύμπαν αποφασίζει να σε βοηθήσει, αλλά με την έννοια να σε προστατεύσει. Αν αυτή λοιπόν η ιστορία εδώ πέρα
σε αυτό το άνοιγμα, έρθει ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, γιατί μας ξεκίνησε με τις επικοινωνίες και τώρα μας βγαίνει με έναν υπότι που καθυστερεί, αλλά φοβάται κιόλας και θα δούμε, θα ρωτήσουμε αν θα κάνει την κίνηση. Εδώ δείχνει ότι υπάρχουν οι κούπες, υπάρχει αγάπη πλέον, ξύπνησε, περάσατε σαν σχέση, σαν οικογένεια, πολύ μεγάλη κρίση. Πάμε να δούμε εδώ πέρα λοιπόν τι θα δούμε, ποια είναι τα αποτελέσματα που θα μας δώσει. Γιατί να σου πω την αλήθεια, μέχρι εδώ που βλέπω λίγο αμφίροπα τα βλέπω τα πράγματα, δηλαδή σε βλέπω δυναμικά να πηγαίνεις μπροστά και είσαι σε μια φάση που λες ναι με να δικαιωθώ, αλλά επειδή έχεις δυναμώσει κιόλας, για να δούμε, για να δούμε. Πάμε να δούμε στο κέντρο, στα 5 κύπελα, η απογοήτευσή σου είναι εδώ πασιφανής, είναι μια ενέργεια που έχεις κλειστεί και λίγο στον εαυτό σου είχες κλειστεί στο παρελθόν. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Ναι, αυτό έγινε γιατί αυτός ο άνθρωπος ήρθε, έφυγε. Επίσης, μπορεί να μην ξέρεις και τι γίνεται στη ζωή αυτού του ανθρώπου, γιατί είναι σε χιλιομετρική απόσταση, μπορεί να ταξιδεύει συνέχεια και γι' αυτό να μην είχες τον έλεγχο. Η δουλειά σας λοιπόν να ήταν με ταξίδια ή η δουλειά του και να μην μπορούσες να ελέγξεις και έτσι σου είχαν ξεφύγει κάπως τα πράγματα. Πάμε πάνω στον πύργο να δούμε τι έγινε. Είπαμε ότι ο πύργος είναι μαθήματα που έπρεπε να πάρθουν. Για να δούμε. Βλέπεις, μου αναφέρει και τον τσόγο, μου αναφέρει τα χρήματα. Αυτό το άτομο είχε μια λατρεία προς εαυτός, το ανέφερα λίγο πριν. Εσύ τώρα μας λες ότι προς το μέλλον δείχνει ότι έρχεσαι σε πολύ δυναμική θέση, είναι αυτό που φωνάζω και λέω συνέχεια ότι πρέπει να κάνεις, για να δούμε. Και αυτό το δουλεύεις πάρα πολύ με τον εαυτό σου, επίσης έχεις κάνει και κάτι άλλο, αυτό που είπα λίγο πριν, ότι δουλεύεις τόσο πολύ, ίσως και 2 και 3 δουλειές, εγώ το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές αυτό, από πολλά κορίτσια ιδιαίτερα, να κάνουν και 2 και 3 δουλειές για να μπορέσουν να καταφέρουν να ισιώσουν, να ισορροπήσουν τη ζωή τους, αλλά να βγουν και από πάνω και να καταφέρουν να κάνουν κάτι καλό για αυτές. Οπότε βρίσκω εδώ κάποια άτομα και εύχομαι να είναι τα περισσότερα που κάνουν και 2 δουλειές και δουλεύουν πάρα πολύ και με τον εαυτό τους εσωτερικά, εξωτερικά και με τα επαγγελματικά τους και τους δείχνει εδώ πέρα ότι έχουν μία τύχη πάνω σε αυτό. Πάμε να δούμε με τα 7 πεντάκτηνα, είπαμε ότι υπάρχει και βάση ακόμη για αυτήν τη σχέση. Για να δούμε τι πέφτει εδώ πέρα. Υπάρχει ακόμα, λέει, μία βάση ακόμα για σας τους δύο. Και αυτό σε σκέφτεται και η βάση είναι ότι ακόμη είναι ερωτευμένος μαζί σου ή ξεκίνησε να σε ξαναερωτεύεται αυτός ο άνθρωπος, σε σκέφτεται συνέχεια. Στα επαγγελματικά του στο γραφείο όταν είναι, αν έχει γραφείο, τέλος πάντων όπου και αν είναι αυτός ο άνθρωπος, σε σκέφτεται πάρα πολύ αυτό το χρονικό διάστημα και μάλιστα τι σκέφτεται, να κάνει ένα ταξίδι τώρα, έτσι. Απ' την άλλη νιώθει τύψεις, νιώθει ενοχές και καλά κάνει όταν βγαίνει αυτή η κάρτα. Πάντα αυτό λέω, γιατί έτσι πρέπει, εκεί έπρεπε να φτάσεις σε αυτό το σημείο, να νιώσει το κακό που σου έχει κάνει. Δεν κοιμάται τα βράδια και νιώθει μοναξιά. Επίσης, αυτός ο άνθρωπος πρέπει να είχε κάποια σοβαρά προβλήματα με την οικογένειά του στο παρελθόν, δηλαδή δείχνει ότι ήταν ορφανός από έναν γονιό ή και από τους δύο και αυτό όλο τον είχε κάνει έναν άνθρωπο να είναι μαζεμένος πάντα και να φοβάται να μιλάει για αγάπη, να δείχνει αγάπη, σαν να προσπαθούσε να την αποφύγει, τη φοβόταν βασικά την αγάπη για να μην μείνει μόνος του, αλλά τελικά βλέπουμε ότι τη νιώθει αυτή τη μοναξιά και νιώθει και τις τύψεις για όλα αυτά που έχει κάνει, που είναι το πιο σημαντικό. Εσύ λοιπόν από την άλλη μου λες ότι Μαρία, εγώ έχω παλέψει με ένα πνευματικό, συνεργάζομαι μαζί του για αυτή τη δικαίωση που θέλω, για να ξαναγίνουμε οικογένεια ή για να κάνουμε οικογένεια και έχω παλέψει και έχω ζητήσει από τον φύλακα άγγελό μου να μου δώσει μία ευκαιρία ή να μου τον φέρει πίσω. Από την άλλη έρχεται κάποιο άλλο άτομο, άμα θέλεις, δηλαδή αν πιστεύεις ότι δεν μπορείς άλλο να αντέξεις, και αυτό σου το λέω πάντα, μπορείς να την ελευθερώσεις αυτή την κατάσταση, δηλαδή κάποιοι
Δυστυχώς θα την κλείσετε την υπόθεση, δυστυχώς για εσάς, ευτυχώς για εμένα, γιατί θα έρθει ένα καινούριο πρόσωπο μέσα στον εργασιακό σας χώρο, από το οποίο πρόσωπο αυτό θα σας δώσει απίστευτα πολύτιμα πράγματα, γνώση. Είναι ένα άτομο πολύ μορφωμένο, πολύ ξέρω τι θέλω, ξέρω τι μου γίνεται, δεν έχω καμία υποχρέωση, θέλω να είμαι μαζί σου ξεκάθαρα. Δηλαδή έχω για κάποιους που θεωρούν ότι δεν αντέχουν άλλο από αυτή τη μάχη που δίνουνε, και πάντα σου λέω, γιατί φοβάσαι να φύγεις προς το μέλλον και να κάνεις μια καινούρια γνωριμία. Για σένα λοιπόν που είσαι σε μια φάση που έχεις απειβδίσει και λες δεν αντέχω άλλο, αφέσου στο μέλλον, και το μέλλον λέει εδώ ότι επειδή έχεις πληρώσει πολύ ακριβά το παρελθόν σου, ήρθε η ώρα να έρθει η ευτυχία στη ζωή σου. Θυμίσω με τα 5 κύπελα ότι δεν την πολυπιστεύεις, εκεί είναι το πρόβλημα. Γι' αυτό λέει το σύμπαν κλείστο για κάποιους, για όσους θέλετε και φύγετε στο μέλλον. Έτσι λοιπόν, εδώ μια καινούρια γνωριμία για κάποιους έρχεται με προστασία και είναι μια καταπληκτική ευκαιρία για να φύγετε μπροστά κάποιοι. Πάμε να δούμε για εσάς που επιμένετε και θέλετε την δικαίωση και την επανασύνδεση. Θυμήσου ότι αυτός ο άνθρωπος είχε κόψει με πολύ σκληρό τρόπο τη δική σας επικοινωνία. Για να δούμε για ποιο λόγο. Με εσάς είχε κόψει, δεν μου λέει το λόγο, εσάς ήσασταν το στόχαστρο, εσείς υπήρχε μια πολύ κακή ενέργεια στο μυαλό αυτού του ανθρώπου που τότε είπαμε ότι σας έβλεπε σαν εχθρό. Το παλεύετε λοιπόν εσείς, για να δούμε εδώ τι θα γίνει. Το παλεύετε, δουλεύετε πάνω σε αυτή την υπόθεση. Ξαναλέω, έχετε κάνει ή κάνετε πάρα πολλή δουλειά με τον εαυτό σας και ξεκινήσατε ίσως κάποια δική σας δουλειά, ίσως επιδιορθώσεις ρούχων ή με ρούχα να ασχολείστε ή με ό,τι αφορά μηχάνημα, τέχνη. Κάτι κάνατε, τέλος πάντων εξελίξατε τον εαυτό σας με ένα σεμινάριο, με πτυχία επάνω σας, κάτι που είχατε αφήσει στη μέση στο παρελθόν, το ολοκληρώσατε τώρα και ξεκινάτε κάτι δικό σας. Πάμε λοιπόν για τα 6 πεντάκτηνα που είναι και αυτή μια κάρτα επανασύνδεσης. Για να δούμε, είπαμε ότι αυτό το άτομο σκέφτεται να σου επιστρέψει εσένα ένα κομμάτι της αγάπης, ίσως και κάποια χρήματα εδώ. Βέβαια έχει στο κεφάλι του μια άλλη κυρία αυτήν την ώρα, η οποία κυνηγούσε αυτόν τον άνθρωπο γιατί πίστευε ότι έχει λεφτά και μπορεί πραγματικά να είχατε φτάσει εσείς αυτόν τον άνθρωπο να έχει χρήματα, γιατί δείχνει εδώ ότι μπορεί να είχατε κάποια μαγαζιά, να είχατε τύχη μεταξύ σας, να είχατε την τύχη να φτιάξετε τα λεφτά. Αυτή τον κυνηγάει, αυτό σκέφτεται να έρθει, σκέφτεται να σε δικαιώσει, αλλά με τα 6 πεντάκτηνα σημαίνει ότι ακόμα υπάρχει ένα άλλο πρόσωπο και η σιγαριά τώρα όμως πλέον πέφτει κατά τη δική σας μεριά, γιατί είπαμε ότι έχετε δουλέψει πάρα πολύ γι' αυτό με τα 8 πεντάκτηνα. Για να δούμε λοιπόν τι θα γίνει εδώ. Για να δούμε στα 8 πεντάκτηνα. Ναι, εσείς δουλεύετε για να σας δώσει την αξία που λέγαμε στο παρελθόν. Δηλαδή που από αυτόν τον άνθρωπο, παρόλο όσα είχατε κάνει, το μόνο που πήρατε πίσω ήταν η απογοήτευση και έχετε ένα θέμα εσείς πολύ σοβαρό με την αξία. Γι' αυτό όντως μοιάζει πολύ έντονη ενέργεια της Παρθένου εδώ ή η έντονη ενέργεια του Ιχθύ εδώ, άντρας γυναίκα, περισσότερο τα κορίτσια. Το έχετε πολύ έντονο αυτό τώρα αυτό το χρονικό διάστημα και παλεύετε για να αποκαταστήσετε ίσως και τη φήμη σας. Δεν μου το έβγαλε αυτό, αλλά εδώ νομίζω ότι παίζει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, τα λόγια που έχουν υποθεί, έχουν υποθεί πολλά λόγια. Η δικαίωση λοιπόν για σας, για τα κορίτσια, για να δούμε τι γίνεται με αυτή τη δικαίωση. Για να δούμε τι γίνεται. Την περιμένετε λοιπόν. Μας λέει από την άλλη ότι είχε κρυμμένο το συναίσθημά του αυτός ο άνθρωπος εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ξέρεις, τα ζώδια του νερού πραγματικά το κάνουν, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς. Σε όποιο ζώδιο και να είναι ο άνθρωπός σου δείχνει ότι υπάρχει μια κρυμμένη ενέργεια, μια ενέργεια της αγάπης που ίσως και ο ίδιος δεν ήθελε να την αναγνωρίσει. Κάτι το μυαλό του μπλοκαρισμένο, είπαμε ότι υπήρχε και ένα άλλο πρόσωπο. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ πέρα, μας λέει ότι έχει συναισθήματα
και μάλιστα πάρα πολλά συναισθήματα, τα έχει βρει λίγο με τον εαυτό του, με το σύμπαν, με τις σκέψεις του, νιώθει τυχερός που ήσουν στη ζωή του. Πάμε να δούμε με τον υπότη των πεντάκτηνων που είπαμε σου φέρνει την αγάπη πίσω. Εδώ έχει πληρωθεί ένα κάρμα επίσης του γονιού σας, του πατέρα σας ή του πατέρα του. Επίσης μια καινούργια γνωριμία για κάποιους μπορεί να είναι αρκετά μεγαλύτερης ηλικίας και να έχει να κάνει και με το εξωτερικό, ή αυτός ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει να είναι μεγαλύτερης ηλικίας και να είναι στο εξωτερικό. Πάμε να δούμε λοιπόν με την κάρτα της κρίσης τι γίνεται εδώ, τι έχουμε να περιμένουμε. Εδώ ίσως ένα παιδί να φυλάκιζε αυτόν τον άνθρωπο και να μην μπορούσε να έρθει στη ζωή σου μέχρι τώρα. Λοιπόν, πάμε, βρίσκεται σε φυλακή λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, βρίσκεται σε μια κατάσταση εγκλωβισμένος, τον κυνηγάνε για τα λεφτά, θέλουν λεφτά, μέλη της οικογένειάς του, παιδί του, μια γυναίκα πρώην, μια αραβωνιαστικιά, μια που χώθηκε στη δική σας σχέση. Είναι όλες οι ιστορίες εδώ. Για πάμε να δούμε τι σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος σε σχέση με εσένα και την άλλη γυναίκα. Τι σκέφτεται σε σχέση με σένα και την άλλη γυναίκα. Ότι πρέπει τέλος πάντων να την αφήσει να φύγει γιατί τον κρατάει πίσω, είναι ένα βαμπύρ που δεν μπορεί να τον αφήσει να έρθει κοντά σου, αλλά ήρθε η ώρα να το κάνει, δεν τον παίρνει άλλο αυτόν τον άνθρωπο, θέλει να κάνει το ταξίδι λοιπόν, νιώθει πάρα πολύ μοναξιά, για να δούμε. Αυτή η γυναίκα τον έχει κάνει αλχημικά θέματα εδώ, γι' αυτό δεν μπορεί να φύγει και γι' αυτό έχουν γίνει όλα αυτά που έχουν γίνει και γι' αυτό πρώτη κάρτα βγήκε ο Ιεροφάντης. Είπαμε από παιδική ηλικία είναι ορφανός αυτός. Εσύ τώρα λοιπόν αυτό που περιμένεις, εντάξει, σου είπα πολλές φορές και θα το πω ακόμα μία και θα το λέω συνέχεια χωρίς να έχω καμία ενοχή που το κάνω αυτό, ότι οι κάρτες με αφήνουν άφωνη πολλές φορές σε ανοίγματα που γίνονται. Ένα είναι και αυτό, δηλαδή τον έχει δεσμευμένο αυτή η γυναίκα με αλχημικά πράγματα και εσύ εδώ αυτό που προσδοκάς και δουλεύεις, το δουλεύεις με τον Ιεροφάντη και την πίστη σου. Μόνο αυτή είναι η ενέργεια που σώζει αυτό το άνοιγμα και γι' αυτό μας λέει ότι αν έχεις κουραστεί και δεν αντέχεις άλλο, κλείς την αυτή την υπόθεση και πάνε στην καινούργια γνωριμία, γιατί αυτή η γυναίκα εδώ έχει πολύ μεγάλη ενέργεια με τα λεφτά, δηλαδή δεν μπορώ, μου λέει όλο λεφτά, θέλω λεφτά, μόλις πάω να τη σκεφτώ αυτή η λέξη πετάγεται στο μυαλό μου. Πάω να δω λοιπόν σε αυτό που περιμένεις, στην προσδοκία που έχεις, τι γίνεται. Επίσης λέει σταμάτα να είσαι ανασφαλής και αν υπάρχει άλλη γυναίκα να φοβάσαι ότι αρέσει πιο πολύ από σένα, σταμάτα το αυτό. Αυτό είναι ένα πρόβλημα για σένα, μια ανασφάλεια που μπορεί να την είχες και εσύ από παιδική ηλικία, ενώ είσαι ένας πανέμορφος άνθρωπος, να έχεις εχθρούς, τον ίδιο σου τον εαυτό τις περισσότερες φορές, γιατί έχεις ανασφάλεια. Σου έχω πει κάποιες φορές ότι είσαι ένα μοναδικό άτομο στον πλανήτη Γη που για κάποιου μάτια είσαι το ομορφότερο άτομο στον κόσμο. Και σκέψου το λίγο και θα δεις πως έτσι είναι. Βγες έξω από τον εαυτό σου και δες, σκέψου το, βάλ το κάτω αυτό, στο λέω συνέχεια μάλλον, και δες ότι είσαι ένα άτομο, θα στο ξαναπώ, που για τα μάτια κάποιων ανθρώπων είσαι το ένα και μοναδικό πρόσωπο. Δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους, κανείς δεν αρέσει σε όλους, δηλαδή και κάτι πανέμορφο που βλέπεις εσύ, μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι που δεν τους αρέσει, όσο περίεργο και να σου ακούγεται. Εσύ λοιπόν εκεί έξω αυτόν τον άνθρωπο τον έχεις καρμικό, σταμάτα να αμφισβητείς ότι είσαι ωραία, μοιραία κτλ. Και να νιώθεις ότι το άλλο πρόσωπο είναι πιο ωραία. Δεν έχει να κάνει. Έχεις δει όμορφα άτομα να ανοίγουν το στόμα τους και να θέλεις να φύγεις χιλιόμετρα. Μια τέτοια περίπτωση είναι αυτή η γυναίκα, γιατί αυτή η γυναίκα δεν κοιτάζει με τη λαχτάρα που κοιτάς εσύ έναν άνθρωπο, κοιτάζει με το νόμισμα στα μάτια της. Ξέρεις τι διαφορά έχει αυτό στη ματιά ενός ανθρώπου? Δεν ξέρεις ότι όλα είναι μέσα στο πρόσωπό σου, φαίνονται. Είναι μέσα στα μάτια σου, στα αυτά που λες, το πώς αγγίζεις, το πώς αισθάνεσαι. Είναι τεράστια διαφορά. Αυτή αγγίζει έτσι, αχ τζιζ, και εσύ αγγίζεις με πάθος. Μόνο αυτό ο άλλος το καταλαβαίνει. Το γιατί δεν το καταλάβαινε,
Είπαμε ήταν γιατί υπήρχε αλχημία επάνω του, μαγεία. Πάμε να δούμε λοιπόν, εδώ έχουμε την κάρτα το ότι σε ποιον θα δώσει αξία αυτός ο άνθρωπος. Σε σένα φυσικά, γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνονται με τίποτα, άλλα λέει ο ένας, άλλα λέει ο άλλος. Αν υπάρχει άτομο στη ζωή σας αυτή τη στιγμή, είναι στα μαλώματα, γιατί έχουν φτάσει σε ένα σημείο που δεν μιλάνε την ίδια γλώσσα πια. Λένε άλλα πράγματα ο καθένας, τίποτα από αυτά που φαντάζεσαι. Έχουν φτάσει σε μια πολύ ψυχρή κατάσταση. Άρα τι γίνεται εδώ, για περίμενε. Πάμε να δούμε τι γίνεται, ποιο είναι το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος πρέπει να βρει το θάρρος να έρθει κοντά σου. Θυμάσαι ότι είπα ότι από το παρελθόν έχει προβλήματα, είχε και τη συνείδηση θύματος αυτός. Πρέπει λοιπόν να βρει το θάρρος. Η άλλη είναι μόνο σεξουαλική ενέργειά της, τίποτα θετικό. Πάνω στο καινούριο πρόσωπο, όσοι πάτε, θα σας θεραπεύσει τις πληγές σας. Πάνω στο ότι εσείς που συνεχίζετε να παλεύετε θα ζήσετε μία απίστευτη σύνδεση με αυτόν τον άνθρωπο. Πάνω στο παιδί βλέπεις ότι βγαίνει το παιδί και οι δυο σας βγάζει τραύματα από το παρελθόν. Πάνω στην οικογένεια λέει ότι γίνε δημιουργικός, δημιουργική και παλεύεις εσύ. Θυμήσου ότι εσύ τα έκανες όλα με τη δουλειά σου, το μυαλό σου, είσαι ένα πανέξυπνο άτομο. Πάνω στα κορίτσια βγαίνει ότι έμαθες, πόσο γρήγορα σε έκανα να μάθεις όλα αυτά τα πράγματα. Τι έμαθες, είναι το μάθημα, είναι ο χρόνος, είναι πολλά. Είναι τι σου έχει μάθει όλη αυτή η ιστορία, πόσο γρήγορα μαθαίνεις. Δηλαδή έχεις καταλάβει ότι εδώ πρέπει να το πιστέψεις ότι υπάρχει κακή ενέργεια, μαγεία, ξόρκια, δεν αντέχω άλλο που τα λέω κιόλας. Λοιπόν, πάνω το σύμπαν λέει, σας στέλνει μαζί γιατί αγαπιέστε πραγματικά, όπου και να είναι αυτό το άτομο. Και το κάρμα που πληρώθηκε ήταν του πατέρα σας ή του πατέρα του, όπως είπα πριν, και τον είχαν παγιδεύσει και σας είχαν παγιδεύσει και εσάς. Έχει πληρωθεί λοιπόν αυτό, θα τον ελευθερώσετε, είναι στο δικό σας χέρι αν θα ελευθερώσετε αυτόν τον άνθρωπο. Κεντρική κάρτα είναι μαγεία, θα το βρει το θάρρος λοιπόν. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου άνοιγμα. Σε ευχαριστώ θερμά γι' αυτό. Αν σου άρεσε κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Κάνε ένα like λοιπόν, κάνε ένα σχόλιο, σε ευχαριστώ θερμά εκ των προτέρων. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο, ενώ έχουμε και τα Romania Destiny που αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, εκεί κάνουμε κάρτα και συμβουλή ημέρας, τα Romania κάτω Παύλα Destiny, για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κάνα 2 βιντεάκια άλλου τύπου, μικρά βέβαια. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα 2ωρο. Και εκεί μετά φυσικά γίνεται και αυτό βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Άρα ακόμη μία φορά τι μας λέει εδώ, πιστεύω, ότι πιστεύω αυτό θα γίνει, πρέπει να αφήσω πίσω τους φόβους μου, να μην φοβάμαι ένα άλλο άτομο, να μην έχω ανασφάλεια, αν είμαι ωραίος, αν δεν είμαι ωραίος. Είπαμε η ομορφιά είναι από μέσα μας. Πρέπει, άμα δεις ότι δεν μπορείς να θεραπευτείς μόνη, πρέπει να μιλήσεις με κάποιον ειδικού, γιατί έχει ζητήματα από την παιδική σου ηλικία. Έτσι συμβαίνει, παιδιά, το ξέρουμε πια όλοι. Δες λέει τα σημάδια, γιατί υπάρχουν σημάδια γύρω σου που βλέπουν, που σου δείχνουν γιατί την παλεύεις ακόμα αυτήν τη σχέση. Παρατήρησε τα σημάδια λοιπόν και όλα θα πάνε καλά. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου πάντα.